Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω tutorial πώς να κάνετε coloring. Στην αρχή μπες στο Pinterest και γράψε ό,τι θες. Εγώ θα πατήσω αυτό. Λοιπόν, εγώ ήδη έχω το βίντεο, θα σας δείξω όμως πώς το κατεβάζουμε. Πάτα αυτό. Google. Όπως ξανά είπα ότι έχω το βίντεο, πάτα αυτό και πάτα λήψη. Και πάτα λήψη. Ωραία. Μετά πήγαινε στο CapCut. Όχι, πήγε. Και πάτησε album και πάτα το βίντεο που κατέβασες. Μισό λεπτάκι να το βρω. Ωραία, το βρήκα. Και πάτα επεξεργασία. Μετά πάτα εφέ. Και πάτα ό,τι θες. Εγώ θα πατήσω flowers. Όταν πατήσεις αυτό που θες, διάλεξε αυτό που θες. Εγώ θα διαλέξω αυτό. Λοιπόν, και κάτω μέχρι εκεί που θες. Εγώ μέχρι τέρμα θέλω. Λοιπόν, μετά πήγαινε στα φίλτρα πάτα αυτό και κρατά μέχρι εκεί που μπορείς, ας πούμε. Όπως θες τα κάνεις, εγώ τα κάνω έτσι πως θέλω. Ωραία. Και τώρα θα κάνουμε tutorial τα γράμματα. Λοιπόν, πήγαινε εκεί που λέει κείμενο, πάτα προσθήκη κειμένου. Πάτα γραμματοσυρές, διάλεξε αυτό που θες. Εγώ θα πατήσω freehand. Και λοιπόν πάτα εφέ και βάλε ό,τι θες. Εγώ θα πατήσω πολύχρωμο και θα βάλω το αγαπημένο μου. Όχι, δεν είναι αυτό. Θα βάλω τώρα ένα. Βάλω αυτό. Ωραία. Και δηλαδή κάνε ό,τι θες. Και γράψε το κείμενο που θες. Ας πούμε... Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο.
και ελπίζω να σας άρεσε. Γεια!